Είμαστε, Αντώνη, στο Νότιο Πήλιο, το αποκλεισμένο Νότιο Πήλιο. Τις καταστροφές στο χωριό της Μιλίνας. Τα σημάδια που άφησε ο ποταμός, ό,τι ήταν κάτω από 1,80 κυριολεκτικά έχει καταστραφεί εδώ στην περιοχή, στη Μιλίνα. Κακοκαιρία, θα ξεκινήσουμε με το Πήλιο. Στην Μιλίνα βρίσκεται. Τι καταστροφή ήταν αυτή, Χριστούλη μου, τι καταστροφή ήταν, τι καταστροφή. Ήθελα να πεθάνω, δεν αντέχω, να βλέπω, να ακούω, πού θα πάω. 55 χρονών που είμαι, δεν το έχω ξαναζήσει στη ζωή μου. Μιλάμε για καταστροφή, καταστροφή. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Είμαι πάνω στο παράθυρο. Ο Θεός θα βοηθήσει. Έχει σπάσει πόρτα, 1,5 μέτρο έχει, 2 μέσα στο μαγαζί. Και βγαίνει από την πόρτα. Θάλασσα και δρόμος 1. Ο Θεός μεγάλος. Ξέρεις, είναι στη φύση του ανθρώπου να θεωρεί μερικές φορές αρκετά πράγματα δεδομένα. Τελικά όμως μπορούν όντως σε λίγα μόλις λεπτά να αλλάξουν όλα. Τη μία στιγμή είχες τα πάντα και μέσα σε πολύ λίγο το μόνο που σου έχει μείνει είναι η ελπίδα πως μία μέρα όλα θα φτιάξουν και θα ξαναγίνουν όπως παλιά. Κοιτάξτε να δείτε. Η στάθμη του νερού, όπως βλέπετε, είναι στο 1,30. Το ίδιο συνέβαινε και μέσα στο μαγαζί. Απλώς το μαγαζί μέσα πλέον τώρα το έχουμε βάψει, το έχουμε ετοιμάσει. Κοιτάξτε να δείτε εδώ τη στάθμη του νερού. Ήταν μία από τη χειρότερη εμπειρία που έχω περάσει στη ζωή μου. Το φαινόμενο ήταν ακραίο. Να φανταστείς, έμεινα μέσα στο μαγαζί, έκλεισε μέσα στο μαγαζί 3,5 ώρες. Ήμουν κρεμασμένος πάνω στο παράθυρο. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Το ψυγείο, τη βιτρίνα, ούτε τραπεζοκαθίσματα, εξοπλισμός, τίποτα. Όλα δηληθήκαν. Συναίσθημα φόβος, γιατί έφτασε στο σημείο να χάσουμε τη ζωή μας. Έχει μείνει τραύμα σε όλο τον κόσμο, διότι η ζημιά άγγιξε τη Μιλίνα το 90% από επαγγελματικούς χώρους, από σπίτια και επιχειρήσεις, τα πάντα. Με την παρабολική βροχή προσπαθούμε να βρούμε κάποια άκρη για να γλιτώσουμε. Ξετυλατήκαμε οικονομικώς. Από το κράτος δεν βρήκαμε κάποια ανταπόκριση σωστή. Πήραμε μόνο 4.000 προκαταβολή και το ύψος προσωπικά το δικό μου των ζημιών
από 2 σπίτια και το μαγαζί έφτασε τα 40.000. Μας έχουν υποσχεθεί ότι θα βάλουν κι άλλα. Περιμένουμε την υπόσχεσή τους να γίνει πραγματικότητα. Κανείς δεν πίστευε το μέγεθος της καταστροφής. Μπαίνει μέσα μια άλλη κοπέλα, άρχισε να χτυπάει τις πόρτες με μανία και μέσα η κοπέλα και λέει «Κοιμάστε, τι κάνετε, χανόμαστε». Η πλημμύρα μέσα σε ένα βράδυ γκρέμισε ένα ολόκληρο σπίτι από τα θεμέλια. Το πήρε και το έφτασε στη θάλασσα. Δεν έμεινε κάτω ούτε τούβλο να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι εκεί ήταν το σπίτι τους. Από εκεί που βλέπαμε μια Μιλίνα η οποία έβρεχε, βγαίνουμε την άλλη μέρα το πρωί και να έχει, το μισό χωριό να έχει καταστραφεί. Στο δρόμο να βγαίνουμε, να κλαίνε όλοι, γιαγιάδες, να είναι με το νερό μέχρι τα γόνατα, τα σπίτια τους να έχουν πλημμυρίσει, ρεύμα να μην έχουμε, νερό να μην έχουμε. Κανείς δεν περίμενε ότι θα συμβεί αυτό το πράγμα. Και ξεκινάμε τώρα έναν εθελοντισμό, ήταν 4 Σεπτέμβρη, έτσι, μιλάμε, είμαστε ακόμα σε καλοκαιρινή σεζόν. Μέσα το μαγαζί ήταν φουλαρισμένο από προϊόντα και από πράγματα, δεν υπήρχε περίπτωση να δουλέψουμε, οπότε λέμε ας τα αξιοποιήσουμε, τουλάχιστον να φάει ο κόσμος που δεν μπορεί να μετακινηθεί. Ξεκίνησε η μαμά μου, μαγείρευε εδώ πέρα, ξεκινήσαμε με τον αδερφό μου και άλλα 2 παιδιά, τα πήγαιναν σε όσους παππούδες ξέραμε ότι έχουν ανάγκη και μας βρήκε και εντελώς απροετοίμωσης, έτσι. Κάναμε αυτό το πράγμα και έβλεπες, ξέρω εγώ, παππούδες ήταν μες στη λάσπη, τα παιδιά τους μακριά και έλεγα ευχαριστούμε, ξέρω εγώ, ευχαριστούμε πολύ. Λες κάτι καλό κάνω κι εγώ, έστω βοηθάω. Νόμιζα ότι ήταν μια μπόρα, εντάξει. Αλλά μετά, όταν έβλεπα ότι φεύγαν από τους δρόμους αυτοκίνητα, ήταν ένα πάνω στο άλλο, ξύλα, ψυγεία, φεύγουν σαν σπιρτόκουτα, ναι, εκεί σαν γονιός βέβαια φοβήθηκα για τα παιδιά. Λες τώρα τι θα γίνει. Να πάω στο σπίτι που ήταν λίγο πιο πάνω, δεν μπορούσαμε να πάμε, να περάσουμε. Φως δεν είχε, ξύλα ερχόνταν από τα βουνά. Απλώς έκανε στο σταυρός και έλεγες τώρα το πρωί ποιοι έχουν πληγεί, ποιοι είναι ζωντανοί. Μας βοήθησε πάρα πολύ, ξεκίνησε ο σύλλογος η δράση από το Λάκκο. Μαζέψαν λεφτά το χωριό και πήραν μακαρόνια, ρύζι. Κοιτάζω ότι τα νέα τα παιδιά και αυτά που είναι στο χωριό εδώ, ότι αν τους γίνει, μαζί και με μένα βέβαια, αλλά περισσότερο να βγάλω τον εαυτό μου, να κοιτάξω τα νέα τα παιδιά που έχουν ξεκινήσει, έχουν επιχειρήσεις που δουλεύουν, έχουν τα σπίτια τους τέτοια. Αν ξαναγίνει πάλι ένα κάτι τέτοιο, από πού θα ζήσουν αυτά τα παιδιά, γιατί δεν υπάρχει μόνο το φαγητό. Είναι υποχρεώσεις, άλλος σπουδάζει, άλλος έχει οικογένεια, από το κράτος δεν υπάρχει τίποτα. Από την πρώτη στιγμή μέχρι την τελευταία. Και ακόμα το ζω. Σε 4,5 ώρα που άρχισε να βρέχει, ήμουν στο πόδι μου. Λόγω της ιδιότητάς μου. Δεν τολμάει άνθρωπος να σκεφτεί ότι θα ξαναντιμετωπίσει κάτι τέτοιο. Εκεί που πραγματικά σοκαρίστηκα, δηλαδή δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου, εκεί που φοβήθηκα για μένα, ήταν στο δεύτερο μπαμ που έκανε 4,5 ώρα το απόγευμα, που ερχόταν τα αυτοκίνητα και συνδυάζονταν να πείσουν το ένα μετά το άλλο. Και βγήκα από το αυτοκίνητο και λέω Κώστα τώρα πιάσε μια δαράτσα και ό,τι θέλει γίνει. Εκεί δηλαδή φοβήθηκα πραγματικά. Ό,τι και να σου πω είναι λίγο. Μέσα σε 35 ώρες καταστράφηκε ό,τι είχαμε φτιάξει στην Αιγύνα, καταστράφηκε μέσα σε 35 ώρες. 2,5 μέρες είχαμε χωρίς τραύμα. Νερό δεν είχαμε. Έφυγε το βουνό όλο. Τον εθελοντισμό όσοι μπορούσαν βοηθήσαν. Άλλοι βοηθήσαν επειδή θέλουν πραγματικά να βοηθήσουν, άλλοι βοηθήσαν από συμφέρον. Δεν μπορεί να το βάλει με τη φύση. Δεν υπάρχουν μέσα και δυνατότητες να αντιμετωπιστούν αυτός ο όγκος, δεν αντιμετωπίζεται. Τι θα κάνει, το γυρίσει το νερό πίσω. Μόνο έτσι. Κάποιοι χάσαν παραπάνω, κάποιοι χάσαν λιγότερα. Πάντως όλοι κάτι χάσανε.
Ακόμα και τίποτα να μην έχασες, έχασες την ψυχική σου καλή. Ψυχραιμία. Ψυχραιμία και υπομονή. Πού να ξεκινήσω? Μετά την πλημμύρα, εμείς ξεκινήσαμε 10 άτομα, μια αθλητική ομάδα, ο οποίος σκοπός μας ήταν να βοηθήσουμε το χωριό και μεγαλύτερους ανθρώπους που είχαν μείνει στον δρόμο και δεν μπορούσαν ούτε καν να μείνουν στο σπίτι τους. Οπότε μαζευτήκαμε 10 άτομα και ξεκινήσαμε να βοηθάμε, να ξυλασπώνουμε, να καθαρίζουμε και να μαγειρεύουμε. Γιατί πολλοί κόσμος και πάλι πολλά σπίτια δεν είχαν ούτε ηλεκτρικό ρεύμα. Ένα εστιατόριο που το είχαμε κάνει στέκι και μαζευόμασταν όλοι εκεί πέρα, έπρεπε να μαγειρεύουμε και για όλους να δίνουμε συσίτια. Νομίζω ότι ό,τι ήταν να γίνει ανθρωπίνως δυνατό έγινε. Από Δήμο, από νομαρχίες, από περιφέρειες δεν υπήρχε πουθενά. Μόνο ερχόταν, βλέπανε, φωτογραφίζονταν και σηκωνόταν και φεύγανε. Ό,τι έγινε, έγινε με τη βοήθεια και την συμπαράσταση και την αλληλεγγύη ο ένας προς τον άλλον. Τίποτα άλλο. Και ξένοι μας βοηθήσαν πάρα πολύ, είτε από προσφορές σε χρήματα, είτε με την προσωπική δουλειά, είτε. Βοηθήσανε. Από πλευράς κράτους δεν βοηθηθήκαμε από κανέναν. Πάρα πολλοί κόσμος που είχε καταλύματα ή κάποιο δωμάτιο ή κάποιο σπίτι που εκείνο τον καιρό το είχε ξενίκιαστο ή μπορούσε να φιλοξενήσει, φιλοξένησαν κόσμο όποιος μπορούσε. Δωμάτια που ήταν λίγο σε καλύτερη κατάσταση βοήθησαν κόσμο και βάλανε μέσα παιδιά και οικογένειες που είχαν καταστραφεί ολοσχερώς τα σπίτια τους. Ναι, αυτό έγινε όντως, ναι. Είμαστε τρομοκρατημένοι όλοι, δηλαδή βλέπεις στα μάτια τους, στα μάτια όλων μας, βλέπεις ότι ξέρεις τι, μήπως γίνει κάτι, μήπως ξανά έχουμε το ίδιο. Υπάρχει τρομοκρατία και το ψυχολογικό κομμάτι έχει μείνει και νομίζω θα μείνει για αρκετά χρόνια. Εξηγούσαν, ας πούμε, άνθρωποι 90 και χρονών ότι αυτό δεν είχε ξανασυμβεί ποτέ στο χωριό. Είχε γίνει μια καταστροφή μια πλημμύρα, αλλά όχι αυτού του βαθμού η πλημμύρα. Βασικά νομίζω ότι πρωταγωνιστεί σε ταινία thriller και ότι θα τελειώσει, ας πούμε, και θα είναι αυτό ψέμα. Μένεις και σκέφτεσαι πώς ήταν χθες, τι έχει συμβεί σήμερα, είναι όντως το ζώο. Δεν ξέρω, το συναίσθημα αυτό δεν μπορεί να περιγραφεί. Νομίζω είναι σοκαριστικό μόνο. Πήραμε και 2 μήνες άνεργοι, αλλά και όλος ο χειμώνας. Μετά που ήταν και αυτός δύσκολος, γιατί έπρεπε όλο αυτό το που καταστραφήκαν να ξαναφτιαχτούν, τα σπίτια, οι αποθήκες, τα κτήματα, οι επιχειρήσεις του καθενός που έπρεπε να πατήσουν πάλι, να είναι έτοιμοι για την επόμενη σεζόν. Όλα αυτά με πάρα πολύ προσωπικό κόστος, με πάρα πολύ οικονομικό κόστος και η βοήθεια πάλι του κράτους ήταν μηδαμινή ως ελάχιστη ξανά. Το χτύπημα του Ντάνιελ κόστισε ακριβά στη Μιλίνα του Νοτιού Πηλίου. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Έχασαν σπίτια, επιχειρήσεις, αμάξια, ζώα. Μα το κυριότερο είναι ότι έχασαν την ψυχική τους γαλήνη. Ωστόσο, είναι τόσο όμορφο να βλέπεις ένα χωριό να αρχίζει να στέκεται ξανά στα πόδια του, έχοντας μόνο ένας τον άλλον, βοηθώντας χωρίς να περιμένεις κάτι ως αντάλλαγμα. Το πώς αντιμετώπισε κάτι τόσο καταστροφικό και ψυχοφθόρο η Μιλίνα μου δείχνει τελικά πως υπάρχει ακόμα ανθρωπιά. Μπορεί όχι παντού και πάντα, αλλά ακόμα υπάρχει. Ίσως απλά να πρέπει να κοιτάξουμε λιγάκι πιο προσεκτικά για να τη βρούμε.